Καλησπέρα, παιδιά, και σήμερα είμαστε με τον Κωστή. Δεν το περίμενα. Την πινακίδα μας. Και τα 23 FPS. Λοιπόν, παίζουμε εικόνα να αναρωτιέστε ποιο παιχνίδι έχει 23 FPS για κάποιο λόγο. Ναι, θα το βάλω στα medium γραφικά. Μήπως και σωθεί τίποτα. Εγώ είμαι με 25. Χωρίς να κάνω record. Medium. Απλάει. 18, 26, 29. Εντάξει, το παλεύουμε. Λοιπόν. Εντάξει, παίζουμε σε ένα update, ρε παιδί. Μεγάλες αλλαγές στον Conan, όπως βλέπετε ήδη τα γραφικά, ίσως δείτε ότι είναι κάπως διαφορετικά. Δείτε λίγο τα αντικείμενα που έχω πάνω μου. Φαίνεται μια μικρή βελτίωση, άλλαξε και είναι update η μηχανή. Όμως, πέρα από αυτά τι άλλα έγινε, λοιπόν, κοιτάξτε κάτι υπερβολικά cool. Δείτε λίγο αυτό. Χαρέθηκα πρώτος. Τόση. Επειδή δεν τα αρχίσουμε να πολιορκούμε, μπορούμε να σκαρφαλώσουμε βασικά. Επίσης. Όχι, γιατί πολεμάνε τα Unfine Tanner dead. Ου, λέει ότι είναι dead! Όχι και αίμα! Γιατί δεν ανέβηκε. Εγώ έτσι, ότι τώρα τα Firenze. Ναι, λοιπόν, το κόνο έγινε Assassin's Creed, δείτε. Ταν, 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 ταν. Προσπάθησα να ανέβω και τον τοίχο, δεν τα κατάφερα βέβαια. Γιατί κόστα. Επίσης, δείτε επόμενο, όταν τελειώνει το stamina, κοιτάξτε, θολώνει. Θες το! Είναι θολό! Δεν υπήρχε λίγο, ρε παιδί μου. Όχι. Δεν είχε κάποιο εφέ. Επίσης, ας φάμε. Πέρα από αυτό όμως. Δείτε λίγο το map! Έχει zoom. Το οποίο για κάποιο λόγο zoom βέβαια μετά είναι θολό, δεν κάνει ξανά τέτοιο, δεν το σκέφτηκα αυτό, δεν πειράζει. Και το πολύ cool, κοιτάξτε, δεξί κλικ εδώ, interact, player καταρχάς μου λέει που είμαι, λέει no name, no name, hand of the marker. Τι είναι το hand of the marker? Α, ναι. Χώρο, εγώ έχω κλειδώσει το sinkhole, π.χ. Δείτε λίγο αυτό, μπορεί να κάνεις add marker, φίλε, και να γράψεις, ξέρω εγώ, test. Δείξτε και πάνω. Καλά, το σκοτάδι. Περίμενε λίγο, πάω εδώ, ας πούμε, κοιτάξτε. Βάζω αυτό και γράφω. Ναι, και έχει και ελληνικά! Μα! Νέα βάση! Done! Γιατί τι θέλαμε, ρε παιδί μου. Ναι, κοιτάξτε πάνω. Αυτός ο χώρος είναι σε ένα νέο update που θα βγει όταν έρθει και στο Xbox, νομίζω, κάτι τέτοιο, στο PlayStation. Ρε, το λάτεψα. Είναι δίπλα στο Hearts, basically. Ναι, by the way, δείτε λίγο αυτό. Περίμενε. Γιατί δεν ανέβαινε ο δικός μου? Τι έχει πάθει, είπαμε. Δεν είναι και τα καλώς. Λοιπόν, Κώστα, θα ανέβουμε το τείχος. Δεν μπορούμε. Λοιπόν, δεν καταλάβετε, μπορεί να είναι πάνω. Πού είσαι, Κωστή? Ξέρεις τι πρέπει να βάλουν. Πρέπει να είμαι στον τείχος. Λοιπόν, πρέπει να το βάλω να μπορείς να πάρεις στάμινα να ανεβαίνεις. Είναι πολύ λυθείο. Και επίσης, δείτε αυτό. Το boom light. Το beam light. Έστω τι με δείχνεις. Όχι, προφανώς όχι. Έλα στον τείχος. Πιο απ' όλα. Κοιτάξτε λίγο αυτό. Το βλέπετε τι ώρα που είναι. Επίσης, γιατί δεν μπορώ να γίνω ακόμα κατσαρίδα γιγάντια, μωρέ, κι ας είναι τέτοιο. Επίσης, πρέπει να φτιάξετε λίγο και το falling damage με την παλιά που είχε, όπως λέει. Για να δούμε, αν πέσω εδώ πέρα. Α, το φτιάξαν, ωραία. Σε ποιο τείχος απ' όλα. Το ναι. Μεγάλο μου. Ποιο τείχος απ' όλα. Και ένα τεράστιο τείχος δίπλα του. Λοιπόν, ρε μου ξέρεις τι. Λοιπόν, πες ότι είμαστε από την μεριά βαριά με να πάω. Και θέλω να έρθω να πολιορκήσουμε, ωραία. Κάτσε να γυμνάμε γιατί δεν προλαβαίνω. Γιατί, γιατί δεν πηδάει πια, έπαθε κάτι. Ωραία, και θέλω να πολιορκήσουμε, ωραία. Και είναι ο άνθρωπος πάνω με τα βέλη του. Ρε φίλε, εντάξει, δώσ' μου ότι ξέρεις πρέπει να ανέβω εδώ πέρα, βάλε με να κουράζουμε πιο γρήγορα και την πρέπει να σταματήσω εδώ πέρα να γεμίσει το στάμινο, όχι δεν ανέβω. Ω, τι νοιάζει και το ποδαράκι του! Και μας βαράει ο Θόδωρος πάνω από τα βέλη, μου σκοτώνει ρε παιδί, δεν θα είναι εύκολο, θα χρειαστούμε τους διπλάς άντες, ξέρω. Όχι! Πόση ζωή έχασες, το είδα. Το μισό έφτασα. Εγώ γιατί δεν μπορώ να ανέβω, πώς να μου εξηγήσεις. Δεν είσαι αρκετά δυνατός. Ναι, πες πλάκα, δεν μπορώ να ανέβω, το βλέπεις. Τι, πριν δούλευε. Κόναν! Να το, παιδιά το έχω. Και γιατί χαλά τόσο πολύ στάμινα για να ανέβω, ρε. Εγώ φτάνω μέχρι εδώ και πέφτω. Πόσο στάμινα, ρε Κωστικά, σε λίγο. Αααα, πόσο στάμινα έχεις. Θα σου πω, ποιο στάμινα. Ο κεραυνός. Παίζουμε το κεραυνό, πάτα απλά και παίζουμε το κεραυνό σου. Α, ο κεραυνός μου. 145. Τι διάλογο, έχω 154, γιατί. Τι φάση. Α, φοράς πιο βαριά ρούχα, ρε. Δεν έχει σημασία. Το πράσινο είναι το τέτοιο. Κάτσε, εγώ βάζω το ρούχα και βλέπω. Αλλά δείτε πόσο cool είναι. Ανέβω γυμνός. Ω θέμα, πρόβλημα από τον goal του Κωστή κυριολεκτικά. Κώστα, κοίτα... όχι όντως, δεσέ. Ναι. Δεν έχω χαλάσει το μισό μου στάμινα. Αλήθεια, τώρα παίζεις με τα ρούχα. Δεν τα ρούχα, ναι. Περίμενε, τα βγάζω. Μπέτα τέστερς κάνουμε, όχι βλακίες, πώς κατεβαίνουμε τώρα. Actual είναι η κυριολεξία μπέτα τέστερς, ρε παιδί, να το σκεφτείς. Μπορώ να κατέβω κάπως. Ω, κατεβαίνω. Βλέπετε λίγο το πουλί μου, όλα καλά. Α, θα το... Κώστα, απλά κλείσε αυτά, μην δείξεις τέτοια. Gameplay. Πάρτι αλλά, απλάει. Όχι, αυτό είναι πολύ τρομακτικό που βλέπετε τώρα. Τι είναι, ρε, είναι καθυστερημένος χαρακτήρας. Εντάξει.
Ωραία, δες λιγάκι, μπορεί να πέσει ρε παιδί μου και να πιαστείς. Αλήθεια. Και έχει animation. Ξέρεις πως θα είναι κάπως έτσι να ανεβαίνουμε. Και να προσπάθεις να πέσεις και να πατήσεις παίζει ρε παιδί μου όπως πέφτεις. Πες πάνω μου έτσι. Ναι. Τι είχα σχεδόν όλη τη ζωή μου βλάκα. Εγώ φταίω πες πάνω μου. Ξανά ανέβα και πήγα πέσα από αλλού. Κοίτα πόσο cool είναι. Επίσης είμαι σαν τον Καρβέ, αλλά το έχω ξαναπεί, μην το σχολιάσετε αυτό. Α, όντως! Έχει και φρενάρισμα, δεν είναι ότι απλά το κάνει, ρε παιδί μου. Ναι, αυτό ρε παιδί μου, και καλά πιάνεται. Γιατί χορεύεις. Δεν βάλανε κάτι καινούριο σε αυτό. Είμαι νευριασμένος. Ωραία, ας ξαναφορέσουμε ρούχα γιατί είναι awkward. Ναι, ισχύει ότι είναι λίγο. Α, επίσης, κοιτάξτε, έχω και καλοκαιρινή αμφίεση. Η οποία είναι λίγο πιο awkward. Κοιτάξτε, ρε, το βλέπεις. Κοίτα, έχω καταρχάς νύπλη. Το βλέπουμε βίντεο αυτό, ρε. Όντως. Ναι, ισχύει, αλλά δεν είστε φιλαχό γιονάρα. Βέβαια, έχω και δύο ρόγες με μια αλυσίδα στη μέση, αλλά. Ας πέσουμε πάλι. Α, με αυτά τα ρούχα τι μπορώ να κάνω, περίμενε. Δεν ξέρω. Ούτε αυτά τα ρούχα χαλάνε πολύ στάμινα, βρήκα τα ιδανικά ρούχα. για τις πολιορκίες, ρε παιδί μου. Θα τους δείξουμε ότι δεν τις φοβόμαστε by being fancy. Εντάξει. Λοιπόν, τι μπορούμε να κάνουμε στο επεισόδιο. Κοιτάξτε λίγο το σπίτι πόσο cool είναι, εντάξει. Είναι λίγο σαν βομβαρδισμένο πάνω, ρε παιδί μου, το σπίτι μου, αλλά... Whatever. By the way, να πούμε ότι εγώ στο πρώτο επεισόδιο μου level 48. Ναι. Δεν έπαιξα καθόλου και πήγα level 50 γιατί κατεβάσανε μάλλον κατά 20% το πόσο XP χρειάζεσαι για level 50. Και απλά πήγα level 50 χωρίς να παίξω. Ναι, αλλά εγώ γιατί δεν μπορώ να πάρω level. Γιατί μέχρι το 50 πάει. Φίλε, μπορώ να πάρω level πια. Λέει experience 10.400.000 από 11.000. Σίγουρα. Πόσα, 10.478.000 μου λέει. Πόσο λέει, το δεξιά πόσο σου λέει? 11.126.72. Ωραία. Αυτό είναι το πόσο θες, πόσο XP έχουμε όμως, για πόσο XP είσαι. Α, 14.78, 7.25. Δεν, ναι, αυτό έχω και εγώ, λογικά απλά είναι fixed νούμερο, γιατί και σκότσα πράγματα. Ναι, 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 οκ. Okay. Και δεν πολύ ρε 500.000 XP, δηλαδή θα έχει ανέβει λιγάκι. Πάμε να σκοτώσουμε τις εκεί πέρα, Κώστα. Με λίγο ρίκο, αυτά τα recipes, επειδή αυτό τώρα έφτασε σε level 50. Ναι. Δεν μπορείς να τα μάθεις όλα. Τι να όχι, μάθω. Όχι. Εγώ δεν έχω, όταν έχει γίνει reset, ακόμα έχω να ξοδέψω 200 πόντους σκέψου. Εγώ έχω 43 στο ψωφί σου. Μια σάσα. Μια παιδί μου να μάθω να φτιάχνω μαξιλάρι. Όχι, κουστί. Έλα. Πού είναι το πτώ. Α, είπαμε μπορεί να ανέβουμε και σε δέντρα. Ναι, δε, είμαστε μόγλι. Ανέβηκα πρώτο. Μπορεί να ανέβουμε και σε φωτιά. Θα δοκιμάσουμε τα πάντα ρε παιδί κυριολεκτικά. Τι άλλο έχει που είναι τα πα... Total not bug. Αυτό κοιτάξτε σαν μακέτα είναι, το βλέπετε έτσι κι εσείς. Σε βάλω κανένα ρούχο. Εντάξει, έχει κάποια μπαγκάκια ρε παιδί μου, νέα έκδοση, τα οποία θα φτιάξω λογικά με κάποια updates. Ναι. Δείτε λίγο και τα γραφικά, το νερό πως άλλαξε. Το σπίτι εδώ πέρα δεν ξέρω ποιο είναι, είναι το μισό ρε. Ναι και εμένα. Κοίτα Κωστή. Μπορούμε να κάνουμε τον Batman πια. Πού είσαι. Θες. I am Batman. Καλά δεν σε βλέπω, αλλά σε πιστεύω. Ψωθανεύω στην κορυφή του δέντρου να δούμε πού πάει. Όχι, I can see far from here. Αυτή τη στιγμή ανεβαίνω στον αέρα, δεν υπάρχει κάτι που ανεβαίνω. Όχι! Τι... Αν πατήσεις σε, είσαι crawl για πάντα, όντως. Τι αν πατήσεις σε. Σε, είσαι crawl, δεν χρειάζεται να πατάς συνεχόμενα σε. Έπεισα το δέντρο και κόπηκα στη μέση κάπως. Λοιπόν, Κωστή, θα σου κάνω μια εξέταση. Έχεις ωραίο κορμό, λίγο τα εντόστιά σου είναι περίεργα, όσο από την άλλη πλευρά είσαι υγιόστατος. Βλέπω τα πράγματά σου, τι χρειάζομαι από αυτά, λοιπόν σου παίρνω το... Μπορείς να με αφήσεις. Γεια σου. Dead Sapphire Wolf, GMC Sapphire Wolf. Επίσης κοιτάξτε, βάλανε ραπανάκια. Εντάξει, βάλανε ραπανάκια, θα έχει πλάκα με ραπανάκια. Κάποια στιγμή, μισό λεπτό να δω κάτι, στο σπίτι μου έχει ακόμα ραπανάκια μέσα στο σπίτι. Δεν είναι ραπανάκια. Αυτό μπορώ να το φτιάξω και να με αφήσω. Ναι, ισχύει, είναι περί. Κάνε. Δεν είναι κακό, ρε παιδί, δηλαδή. Κωστή, προχώρα πιο μέσα. Δεν θα ήταν το πρώτο πράγμα που θα σκεφτόμουν να φτιάξω, αλλά ρε παιδί μου θα ήταν σε φάση. Ναι, είναι άσχημο το να έχουν βάλει πλάκα και να βγαίνουν. Κοίτα. Μέσα. Είμαι ο Batman. By the way, το σπίτι δεν έχει τελειώσει ακόμα. Είμαι ο Batman. Κοίτα, είμαι ο Batman στον αέρα, το βλέπει. Κώστα, να δείξουμε το σχέδιο του σπιτιού. Τέλος. Αυτό εδώ το δωμάτιο είναι το workshop που έχει τελειώσει. Πάνω θα έχει ναι. Τα chest. Ναι. Θα έχει άλλη μια βεράντα προς τα εκεί πέρα. Κωστή, θες μια φιλική συμβουλή, κονίσια.
Τι! Δεν το έκανα εγώ έτσι. Δεν πάει να ξαφνικά ρε παιδί μου or something. Βάλτε τα τσέσαι το ίδιο πράγμα με τα workshops. Για να μπορείς να δουλεύεις και να μην επακατεβαίνεις. Έχω το ίδιο πρόβλημα. Καλά, έναν όροφο είναι σιγά το. Καλά, άκουσε με. Καλά, ρε παιδί μου, εντάξει, δεν με ενδιαφέρει. Θέλω, λοιπόν, και εδώ θα έχει το προδωμάτιο και, και δύο βεράντες. Και αυτό θα είναι το σπίτι μου σε αυτή τη βάση. Τώρα θα φτιάξω το σπίτι στην άλλη βάση, δεν ξέρω, μπορεί κάποια στιγμή. Να, ναι, την άλλη βάση καλά δεν δείτε σήμερα, αλλά επίσης, πια μπορούμε να πηδάμε και εύκολα αυτόν τον τοίχο. Είπε. Ναι, σχετικά. Μπορώ να ανέβω το τέτοιο του Θεόδωρου, για κάτσε να δω. Απλά για μισό λίγο στάμινα, που είσαι. Είναι στο σπίτι του, κάνω έργο. Να πάω να σκάψω κάποια στιγμή, παιδί μου. Αυτή είναι κακιά. Ναι, αυτή είναι κακιά. Σταμάτα. Καλύτερος άνθρωπος. Σταμάτα. Είχε αμαρτίες. Λοιπόν, πρώτο bug. Όταν είσαι third person δεν ανεβαίνει. Α, ανεβαίνει. Απλά πρέπει να κοιτάς πάνω. Οκ, το πιάσα. Μ' αρέσει που δεν έχει physics το ανέβασμα, ναι. Θα σου πω. Τι φας. Τι έχω πάει σε αυτό το σπίτι αυτό που είναι μισό και έχω περάσει από μέσα. Μήπως όντως εξαφανίστηκε. Παίζει. Κοιτάξτε μας, δεν είναι σαν μακέτα, έχει πολύ πλάκα. Κάτσε να πούμε και ξέρω από στο σερβερ απορία. Παίζει να είναι Κωστή. Ποιο είναι το σπίτι? Του Αντρέα ή του Ρέμπελ, πάντα τον μπερδεύω. Σε ποιο να πούμε τα συλληπιτήρια? Με αυτό όταν ξεκινήσαμε δεν ήταν εκεί, όχι. Ναι ρε. Α, όταν ξεκινήσαμε το επεισόδιο εννοείς. Ναι. Δεν ξέρω. Πάντως τώρα όντως δεν είναι. Μήπως πρέπει να τρέξουμε. Κάτσε κάνω να ξαναμπαίνω. Πίου, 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 τον σκοτώνω. Βέβαια, επειδή να ξαναμπω στο κόρνο, να μπορεί να πάει ναι, κανένα. Ναι, άστο, ναι, άστο, δεν πειράζει. Τώρα λοιπόν, το έκανα, έτσι έτσι έκανα το βίντεο. Αυτά, δεν θα δείξουμε κάτι άλλο, Κωστή. Ήταν πιο πολύ. Πρέπει για την επιστήμη να δούμε αν. Ξέρεις τι νιώθω τώρα. Λες και είμαστε developers τέτοιο, ρε. Ξέρεις τι δείχνουμε τα beta πράγματα που κάνανε το παιχνίδι μας. Ναι, αν μας πληρώναν επειδή μου και να το κάνουμε κιόλας σε. Σταμάτα. Πληρώναν. Βασικά είναι σαν ως beta testers επειδή μου, τώρα το κοιτάμε. Βλέπω εσένα, ναι Κώστα, έχει ξεφανιστεί το μισό του σπίτι. Ναι, well. Θες να το πεις εσύ τα συλληπιτήρια ή εγώ? Γράψεις στο Zeroland, βάλτε ένα τέτοιο, ένα screenshot. Θες να τσεκάρουμε και τα υπόλοιπα στιγμή που έχουν αρχίσει και εξαφανίζονται όλα, ρε παιδί μου. Όχι μωρέ, εντάξει, είναι αυτό που είπες και εσύ, ότι κάποια πράγματα εξαφανίστηκαν. Εντάξει, bug, συμβαίνουν αυτά, παιδιά. Το λέω τόσο ψύχραμα γιατί. Κοίτα, είναι μια ωραία άποψη όμως, άμα το έχεις έτσι, άμα το σκεφτείς. Οπότε δεν θα νομίζω να έχει θέμα. Είναι φορτώνει το μισό, ελπίζω ότι απλά δεν έχει εξαφανιστεί κάτι. Λοιπόν, Θόδωρε, το ξέρω ότι σε διακοπές, αλλά αν βλέπεις αυτό το βίντεο, φαίνεται να είναι καλά το σπίτι σου. Μην ανησυχείς, είμαι εγώ εδώ για να το κοιτάξω. Το βλέπεις κι εσύ. Γιατί όμως το μισό σπίτι μπορεί να μου εξηγήσει κάποιος, αλήθεια. Τώρα κάτι έγινε λάθος στον κώδικα, τι να σου πω. Ρώτα το Δημήτρη αυτός ο προγραμματιστής. Και δεν είναι game designer, οπότε δεν μπορεί να μην ξέρει, αλλά whatever. Αυτά. Επίσης, κοιτάξτε κάτι cool. Αν πηδήξεις, πιάνετε και. Δεν είναι και να δυνάνε στο ύψος σου, ρε παιδί μου, για να πηδήξεις. Ρε, αλήθεια, έχω αρχίσει και νιώθω το Spider-Man. Παιδιά, είναι πολύ ωραίο update. Δεν έχει καμία χρησιμότητα. Τουλάχιστον. Εντάξει, έχει, αλλά δεν είναι τόσο τρομερό. Αλλά παρόλα αυτά είναι πολύ cool. Ίσως με χαλάει αυτό ότι θολώνει τόσο πολύ όταν περιμένεστε. Καλά, βέβαια είναι καλό ότι καταλαβαίνεις πρώτα σου έχει τελειώσει στάμινα. Αυτά. Έχουμε να πούμε κάτι άλλο, Κωστή. Όχι, νομίζω αυτά δεν νομίζω ότι βάλανε κάτι. Φτιάξανε κάποια bugs κλασικά. Εντάξει, αυτά. Βάλανε, άλλα, ναι, ξέρεις. Λοιπόν, αυτά. Αν σας ξέρετε να κάνετε ένα like, αφήστε ακόμα να μας πείτε εσείς πώς παίζετε Conan. Αν παίζετε τίποτα άλλο, θα πούμε στο επόμενο. Αν έχετε χάσει το μισό σας σπίτι στο server σας ή στο κόσμο σας. Λοιπόν, αυτά. Bye. Bye.